Και τα δύο. Και τα δύο, και τα δύο. Αλλά δεν ήξερες τι είναι. Ξέρεις πόσο ζυγίζει μια πολική αρκούδα? Εσύ ξέρεις πόσο ζυγίζει μια πολική αρκούδα? Όχι, αρκετά για να σπάσει ο πάγος. Χάρηκα. Ποιο έβαλε στα πόδια? Γεια σας. Γεια σας. Η Έλλη είχε μία ιδέα. Θέλουμε να μάθουμε εάν οι Millennials Θεσσαλονικής χρησιμοποιούν τα dating app κοινώς Tinder, παντού για να δούμε εάν οι Θεσσαλονικείς κάνουν σεξ. μέσω αυτών των apps ή Πώς κάνουνε σεξ, ρε παιδί μου, Θεσσαλονικής? Μου ήρθε η φαϊνή ιδέα διαβάζοντας κάποια άρθρα στο ίντερνετ ότι οι millennials είναι η γενιά εκείνη η οποία κάνει το λιγότερο σεξ από οποιαδήποτε άλλη γενιά έχει περπατήσει ποτέ πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Και θέλουμε να δούμε τι θα μας πείτε εσείς οι millennials Η Έλληνες. Θεσσαλονική συγκαραντεί τα καρδάσια Οι millennials. μιλέλληνες. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μας απαντήσατε. Do you guys have Tinder? Yes. Do you use it? Yes. Sometimes. Θέλω να σε ρωτήσω αν έχεις Tinder. Δεν έχω Tinder. Έχεις Tinder, Badoo κτλ. Όχι, δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Άρα δεν έχεις, ας πούμε, ούτε Tinder, ούτε Badoo. Όχι, όχι. Κανένα. Έχεις χρησιμοποιήσει ποτέ Tinder, Badoo κτλ? Κάποια Όταν στιγμή. ήμουν πιο μικρός, ναι. Αλλά ρε παιδί μου, εσένα δεν σου κίνησε το ενδιαφέρον να χρησιμοποιήσεις εσύ ο ίδιος. Όχι, δεν έτυχε και δεν νομίζω δηλαδή ποτέ να μπω σε αυτό το τρυπάκι. Have you ever had sex from Tinder? Yes, I have. So what was the experience overall? He was a really, really nice person. The only reason why it didn't end up working out was because he ended up moving for a job and I was going back to college, so we were moving to very different states. So it worked for you, It right? did work, yeah. Είχα κάνει ένα που λεγόταν Ζαούμο. Ζαούμο. Ναι. Αυτό πώς το Πάλι ήταν ανακάλυψες? τυχαία στο Google Shops. Στο Google Store. Γενικά θα έκανες ποτέ κάτι τέτοιο? Δύσκολο. Ξέρεις- Ειδικά στους καιρούς που ζούμε που μπορεί τώρα οποιοδήποτε να το χρησιμοποιήσει για οποιοδήποτε σκοπό, δύσκολο. Έχεις βγει δηλαδή ραντεβού από dating app? Ναι, απλά δεν ήταν σαν τις φωτογραφίες, ας πούμε, και ξενέρωσα. Have you ever been on a date with someone from Tinder? No. I have. You're from the United States? Yeah. Yes. Do people use Tinder a lot or? Yes. people use it all the time. Especially on like college campuses. Yeah. It's a good way to even like meet kids from your university or college. Ας πούμε τώρα από ό,τι κατάλαβα δεν είσαι ενεργός σε αυτό το κομμάτι. Όχι. Δεν Γιατί? ασχολούμαι. Προτιμώ πιο πολύ το real. Αν σου έλεγα, ρε παιδί μου, ότι στο Tinder και σε κάποιες παρόμοιες εφαρμογές υπάρχει μια λειτουργία όπου όταν θέλεις να στείλεις μήνυμα σε κάποιον, έχει έτοιμα μηνύματα για να τον προσεγγίσεις, τα οποία σπάνε τον πάγο και κάνεις κουβέντα. Πες μου μια τάκα ή ένα μήνυμα που θα έστελνες σε ένα τέτοιο τύπο. Δεν μπορώ να σκεφτώ γιατί μου φαίνεται χαζό. Προτιμώ να ακούσω μια τέρμα ηλίθια τάκα από κοντά. Θεωρείτε ότι πλέον τα social media χρησιμοποιούνται γενικότερα πιο πολύ από το face to face? Είναι πιο εύκολο σίγουρα. Do you think that those people are shy or they cannot communicate with other people face to face? I think it's just faster. Και γιατί το σταμάτησες αυτό μετά? Δεν το σταμάτησε. Εντάξει, το κάνω, αλλά δεν εμπιστεύομαι εύκολα απλά να βγω ραντεβού στο παντού μετά από τις 2 φορές αυτές. Α, ήταν και δεύτερη φορά. 2 φορές, ναι. 2 στα 2. Γενικότερα δεν την πέφτει από ό,τι έχω δει, ρε παιδί μου, ο κόσμος έξω τόσο πολύ, ας πούμε. Πιο σημαντικό, ας πούμε, για κάποιους ανθρώπους είναι να βρω την άλλη ή τον άλλον μέσω Facebook, ας πούμε. Ναι. Παρά από κοντά, ξέρω. Δηλαδή πολλές φορές πάει και κάποιος και λέει έχεις Facebook ή κάτι τέτοιο ρε παιδί μου, Ναι, για να υπάρχει. βρεθούν straight. Καλά, σε αυτό δεν είμαι μείον, εντάξει. Αφού είναι ένας τρόπος επικοινωνίας. Όχι. Which one is more common, like the social media or the dating apps are more common than face to face? I think it depends on what you're looking for, I guess. Because I feel like with a lot of dating apps like Tinder, you are really just often looking for sex or something at least not as meaningful. Okay. But when you meet face to face, I feel like you're not just like swiping It's a left or right on stronger that person. connection. Ξέρεις αν χρησιμοποιούν κάποια συγκεκριμένη ατάκα? Λέει, ας πούμε, άλλος λέει, χρησιμοποιούσε τι κάνεις κούκλα και κάτι τέτοια. Τι κάνεις κούκλα? Ναι, γιοτάδικο το θεωρώ. Ναι, γήπας εντελώς, τι ναι, κάνεις εντάξει. κούκλα. Πώς προσεγγίζεις ένα άτομο? Προτιμάς τα μηνύματα, προτιμάς το τηλέφωνο? Μάω το απευθείας κατά βάση και άμα δεν τηλέφωνο. Σου πω, ρε παιδί μου, ότι έρχεται κάποιος να σου την πέσει σε ένα μπαρ, σε ένα κλαμπ, στο φούρνο, στο περίπτερο, κάπου.
Με τι ατάκα θα σε έριχνε? Κοίταξε, όλα τα κοπλιμέντα είναι καλοδεχούμενα. Το θέμα είναι ο τρόπος που το λέει. Μάλιστα. Okay, ναι, κάνουν τώρα λίγο πιο σοβαρή τη συζήτηση. Αλλά μπορεί κάποιος να πει κάτι πολύ απλό, αλλά να φανεί πολύ χυδαίος ή το αντίστροφο. Δεν μπορώ γενικά με τα μηνύματα και με αυτά. Θεωρώ ότι δεν θα έχεις κάτι να πεις από κοντά μετά. Αλλά Θέλω, ναι. στο face to face, ας πούμε, επειδή δεν έχει και το αυτόματο όπως έχει το παντού, εσύ τι ατάκες χρησιμοποιείς? Στο face to face. Ναι, τι Ό,τι λες? μου βγει εκείνη την ώρα, δεν το προγραμματίζω. Α, είστε του αυθόρμητου. Το αυθόρμητο, ναι. Είμαστε έξω σε ένα μαγαζί που και πίνουμε καφέ και έρχεσαι εσύ και μου λες κοπελιά το τηλέφωνό σου. Δεν θα ζητήσει τηλέφωνο κατευθείαν. Θα ζητήσει αν μπορεί να τη γνωρίσει. Έχει τύχει να γνωρίσω από απλά social media. Facebook, Instagram άτομο. κλπ. Όχι για αυτό το λόγο, έτυχε απλά να γνωριστούμε και να πούμε για καφέ έτσι και ήταν πολύ πιο τρομακτικό μάλλον από αυτό που μου περιγράφεις. Άρα, εν μέρει μπορεί να θεωρείς και πιο ασφαλές το από κοντά. Το από κοντά. Ναι, γιατί βλέπεις τι παίρνεις. Were you ever afraid that they might be like a catfish account? Yeah, definitely. All the time. Okay. Were you ever afraid, like having a friend of you with you, or? I would tell like friends where I was going, what they looked like, what I was wearing that night. Πριν βγεις δεν φοβήθηκες μήπως ας πούμε πρόκειται για κάποιο serial killer που θέλει να σου βγάλει το άτομο? Φοβήθηκες κάποια στιγμή ότι αυτός, ξέρω εγώ, είναι κάποιος επικίνδυνος που θέλει να σου κάνει κακό? Όχι. Κάποια στιγμή, Όχι. Άρα σεξ από εκεί μέσα ούτε λόγος. Δεν έχεις κάνει. Έχεις να μας πεις κάποιο story, κάποιον που ξέρεις ότι έγινε κάτι περίεργο κτλ? Δεν ξέρω κάτι wow να σου πω. Ξέρω από φίλους όμως ότι έχουν βρει. Κανονικά. Έχουν προχωρήσει κανονικά και αυτά. Από την πρώτη φορά δηλαδή? Και από την πρώτη φορά. Άλλοι πήγαν και απογοητεύτηκαν. Δηλαδή δεν ήταν αυτό που περίμεναν. So, do you have any stories, not only yours, but like in general? Do you know any stories, like any crazy stories about Tinder? Yeah. I had a friend who ended up dating someone that she met on Tinder, and he ended up being an actual like crazy person, like needed to be like institutionalized crazy person. She didn't end up getting physically harmed, but she had a lot of emotional damage afterwards and a lot of trust issues. Δεν θα βάλουμε όνομα. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον τελικά. Αυτό είναι πολύ περίεργο. Και Ναι. έδινε πόνο κάθε μία φορά τη βδομάδα, ρε παιδί μου, πήγαινε. Και την πρώην μου. Έστειλε και στην πρώην σου μήνυμα. Με έρχεται εδώ, τον γνωρίζουμε εμείς, μια χαρά, μια παρέα και αυτός ήταν όλη μέρα στο Tinder. Και μιλούσε με την πρώην μου, ρε παιδί. Αλλά δεν το ξέραμε. Και αυτός μια χαρά πήγε το βράδυ και βρέθηκαν, έγινε ό,τι έγινε. Αυτό να το γνωρίσατε, αυτό μιλούσε ήδη, ας πούμε? Όταν τον γνώρισες μιλούσε ήδη ή πρώτα τον γνώρισες και μετά? Γνώρισα, μετά αυτός ανέβη. Μια χαρά. Την ώρα που ήταν δίπλα σου, έτσι? Ναι, αγόρι, και μετά το καταλάβαμε. Και ήταν χαχαχά η κατάσταση. Οκ. Και ο ίδιος λοιπόν, αυτός είχε πάει μια τύπισσα γύρω στα 45-40 χρόνια, πολύ πλούσια και είχε πάει σπίτι της. Αυτός πόσο ήταν? Αυτός 27-28. Οκ. Και πήγε με την τύπισσα η οποία πολλά λεφτά, ξέρω εγώ, πάει σπίτι της και στην αρχή του το έπαιζε πολύ δύσκολο. Αυτή, ξέρω εγώ, έλεγε ρε παιδί μου ότι δεν θέλω τώρα, είμαι λίγο πιο γλυκιά, ρε παιδί μου, σε όλη αυτή την κατάσταση και θέλω λίγο σιγά σιγά. Και να μην στα πολυλογώ, γιατί μας είπε πολλές λεπτομέρειες, οι οποίες δεν χρειάζονται. Τέλος πάντων, απλά στο τέλος, μόλις ας πούμε μετά έγινε το σκηνικό, αρχίζουν και μπαλαμουτιαζόντουσαν, ας πούμε, έβγαλε η άλλη στραπών και λέει ότι μ' αρέσει τον άλλον εγώ να τον διοικώ, ρε παιδί μου. Από το δεν θέλω και θέλω ηρεμία κτλ. Ναι, θέλω τον άλλον εγώ πώς να το πω, να είμαι επιβίτορας για αυτό το θέμα. Και έβγαλε στραπών και άλλος το βάλε στα πόδια κλαίγοντας, από ό,τι θυμάσαι που είχε βρει. Ποιο έβαλε στα πόδια? Θα τέριαζε. Πιστεύεις ότι ο Bill έχει Tinder? Δεν πιστεύω ότι χρειάζεται. So you say that the millennials are using it a lot? Yeah, I would say so. Yeah. It's very common. Αυτές ήταν λοιπόν οι απαντήσεις σας. Νομίζω ότι από ό,τι φαίνεται το Tinder, το Badoo και όλα τα dating apps έχουν χάσει λίγο πλέον την αξία τους, καθώς ο κόσμος νομίζω ότι τα έχει πιο πολύ στην πλάκα παρά για των αντιλόγους casual sex και άλλων τέτοιων σκοπών. Ή δεν έχουν πάρει ακόμα τις διαστάσεις που έχουν πάρει στο εξωτερικό, δεν ξέρω. Νομίζω ότι αυτό είχε γίνει κάποια στιγμή, απλά μάλλον έσβησε γρήγορα γιατί... Είμαστε παντροπαράδοτοι εμείς οι Έλληνες. Οι Έλληνες είναι πίσω από όλα, μπορεί να είναι και πίσω από το Tinder. Λες. Αλλά επειδή έχει και τη φλόγα, εμείς φέραμε τη φλόγα του πολιτισμού στο Tinder. Αν βλέπετε πρώτα το βίντεο πριν το άρθρο, μπείτε να διαβάσετε το άρθρο της Έλλης που είναι κάτω στην περιγραφή. After Dark στο www.themillennials.gr. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ για ένα βίντεο των Millennials. Και μείνετε σε αυτό το κανάλι με ένα subscribe και ένα καμπανάκι, γιατί έρχονται και άλλα βίντεο.
Γεια. Γεια. Ρε Βασίλη, Τι ρε, μπήκα λίγο στο Tinder.